Δωτό και η ανασύνθεση των χώρων του το κατατάσσουν ως ένα από τα σημαντικότερα αρχιτεκτονήματα του ελληνιστικού κόσμου. Εκτός από το ανάκτορο, τον τύμβο με τους βασιλικούς τάφους και το νεκροταφείο των τύμβων της εποχής του Σιδήρου, στον αρχαιολογικό χώρο της Βεργίνας υπαγόνται και άλλοι τύμβοι με μακεδονικούς τάφους, η αρχαία πόλη, από την οποία ελαχιστότατο μέρος έχει ανασκαφεί η περιοχή των Ιερών. Η ανασκαφή του τύμβου ξεκίνησε το 1977 και ολοκληρώθηκε το 1981. Εκτός από τον τάφο του Φιλίππου, βρέθηκε ένας ακόμη βασιλικός τάφος, ένας συλλημμένος με την περίφημη τοιχογραφία της αρπαγής της Περσεφόνης και τα θεμέλια ενός ηρώου και τα λείψανα ενός ακόμη μακεδονικού τάφου, με ελεύθερους τους κύονες της πρόσωψης, μια σημαντική αρχιτεκτονική πρωτοτυπία. Τα ευρήματα από τους δύο βασιλικούς τάφους, ο δεύτερος συνήθως αποκαλείται ο τάφος του πρίγκιπα, αποτελούν δείγματα υψηλής αισθητικής πνοής, μεγάλης καλλιτεχνικής παράδοσης, δείγματα συμβολικής έκφρασης της βασιλικής παντοδυναμίας και της οικονομικής ακμής. Ένα από τα σημαντικότερα ευρήματα του τάφου, εκτός από τις νεκρικές κλίνες, τις λάρνακες, τα αγγεία, τα όπλα, τα χρυσά στεφάνια, ήταν η μεγάλη τελετουργική ασπίδα του βασιλιά, κατασκευασμένη από χρυσό, γυαλί και ελεφαντοστού. Γύρω έχει διάφορα γεωμετρικά μοτίβα και στο μέσο σκηνή με άνδρα και γυναίκα, προφανής αρπαγή ή αμαζονομαχία. Τα πολλά ξύφη, βρέθηκαν συνολικά 4, εκπλήσουν για την ποιότητα της κατασκευής τους και τις χρυσοπίκυλτες λαβές τους. Χρυσοπίκυλτος σιδερένιος θώρακας, έχει πολλές κατασκευαστικές πρωτοτυπίες, είναι δηλαδή ενισχυμένος με ελάσματα που δεν φαίνονται και τα οποία ενίσχυαν την αντοχή του. Έχουν βρεθεί επίσης κράνος, υπολείμματα από τόξο, βέλη, περικνημίδες και τα γνωστά σε όλους κεφαλάκια της βασιλικής οικογένειας που ανήκουν σε κλίνες οι οποίες έχουν τώρα ανασυνδεθεί και εκθέτονται στο μουσιακό χώρο της Βεργίνας. Και το Δίον ως αρχαιολογικός χώρος είναι γνωστός από τον 19ο αιώνα, αναφέρεται δε από τον Άγγλο αξιωματικό και περιηγητή Λίκ και τον αρχαιολόγο Εζέ, που στο πλαίσιο του μεγάλου του έργου για τη Μακεδονία, 1876, δημοσιεύει επιγραφές από το Δίο.
Ανασκαφές αρχίζουν από τον Σωτηριάδη ήδη από το 1926, αλλά συνεχίζονται μόλις το 1963 από τον Μισακαλάκη και από το 1973 μέχρι τις μέρες μας ασταμάτητα από τον Βαντερμανή. Το 2, με την παρουσία των εκάστοτε Μακεδόνων βασιλέων, λατρευόταν ο Ολύμπιος Δίας και οι Μούσες. Ο Αλέξανδρος από εδώ ξεκίνησε την εκστρατεία του, θυσιάζοντας τον Ολύμπιο Δία. Όλα τα ιερά του Δίου, τα 2 του θέατρα και το στάδιο βρισκόταν έξω από τα τείχη. Από τη γνωστή μεγάλη και πλακοστρωμένη κεντρική λεωφόρο έφτανε κανείς στις θέρμες της πόλης, που αποτελούσαν ολόκληρο οικοδομικό συγκρότημα που χρονολογείται γύρω στο 2000 π.Χ. Υπήρχαν δημόσιες τουαλέτες με συνεχή ροή νερού, είσοδος υποδοχής, αποδυτήρια, πισίνα σε μεγάλη αίθουσα με ατομικές μπανιέρες τριγύρω, σε δάπεδο με σημαντικές ψηφιδωτές παραστάσεις, κατόπιν οι αίθουσες του ψυχρού, του χλιαρού με τα υπόκαυστα και τέλος ο χώρος του ζεστού λουτρού. Οι αίθουσες που αναφέρθηκαν ήταν διακοσμημένες με γλυπτά σε κόγχες. Ο χώρος των θερμών και του οδείου αποτελούσε ένα άνετο και πολυτελές σημείο αναφοράς για το δημόσιο βίο της πόλης. Στο Δίο ανασκάφηκαν 2 σημαντικά ιερά, της Ίσιδος και της Δήμητρας. Το ιερό της Δήμητρας αποτελείται από 2 μακρόστενα κτίρια με προθάλαμο και σικώ. Η ζωή στα συγκροτήματα άρχισε από την αρχαϊκή εποχή και συνεχίστηκε και μετά την ελληνιστική εποχή. Ο αριθμός των αναθυμάτων που βρέθηκε είναι τεράστιος. Το ιερό αυτό είναι το αρχαιότερο που έχει ανασκαφεί στη Μακεδονία. Το ιερό της Ίσιδας είχε 4 ναούς, από τους οποίους ο ένας ήταν αφιερωμένος στην Ίσιδα Λοχεία και χρονολογείται στα χρόνια των Σεβύρων, αλλά η λατρεία ανάλογων θεοτήτων εκεί είχε αρχίσει από τον 3ο αιώνα π.Χ. Ο άλλος ναός ήταν αφιερωμένος στην Υπολυμπηδία Αφροδίτη, με το λατρευτικό της άγαλμα που αποκαταστάθηκε στη θέση του, το αντίγραφό του βέβαια. Ο τρίτος ναός έχει προθάλαμο και σικώ, αλλά δεν γνωρίζουμε σε ποια θέματα ήταν αφιερωμένος. Στον 4ο ναό, που ήταν αφιερωμένο στην Ίσιδα τείχη και στη θέση του θα προϋπήρξε ιερή πηγή, το λατρευτικό του άγαλμα βρέθηκε στη θέση του. Μέσα στο Αρχαιολογικό Μουσείο υπάρχει μια σπάνια γλυπτοθήκη με αγάλματα θεών και ανθρώπων που βρέθηκαν στις ανασκαφές, αντικείμενα καθημερινής χρήσης, νομισματικές σειρές.
Σημαντικότατο έκθεμα είναι η αποκατεστημένη ύδραυλης, ένα μουσικό όργανο δηλαδή γνωστό ως τώρα από τις πηγές κυρίως, που αποτελεί πρόδρομη μορφή του εκκλησιαστικού οργάνου. Εξαιρετικά σημαντικό έβριμα θεωρείται η λεγόμενη έπαυλη του Διονύσου στον ανατολικό τομέα των ανασκαφών. Είναι τεράστια σε έκταση με πολλούς χώρους και χρονολογείται στα 200 μετά Χριστόν. Η εκπληκτική ψηφιδωτή σύνθεση, ανάλογες τις οποίες αυτήν την εποχή υπάρχουν μόνο στην Ανατολή, παριστάνει την θριαμβική επιφάνεια του Διονύσου. Γύρω από την κυρίως παράσταση εικονίζονται θεατρικές μάσκες. Από την ανασκαφή της έπαυλης προέρχεται ένας μεγάλος και σημαντικός αριθμός ευρημάτων. Στο Αρχαιολογικό Μουσείο του Δίου έχουν προβλεφθεί και λειτουργούν χώροι για τη μελέτη του υλικού, για εκπαιδευτικά προγράμματα και για ηλεκτρονική υποστήριξη της ανασκαφικής έρευνας.